Με σύμμαχο ένα τέτοιο ανοιξιάτικο καιρό, παραμονή Πρωτομαγιάς, και μετά από τα 65 περίπου χιλιόμετρα της Τύφης και τα ωραία πλάνα που κατάφερα να σας δώσω, κατευθύνομαι προς το Αγρίνιο για να πάρω το φίλο Χρήστο, συνοδοιπόρο, το γνωστό δίδυμο του Άραβα και το κομμαχητή των βουνών. Ξαναχτυπά το λοιπόν για να εξαφανιστούμε σε μια λατρεμένη γωνία των αγράφων, πάνω στα βρετανικά άγραφα, στα σύνορα με τον νομό Καρδίτσας, βόρεια και δυτικά. Είναι οι κορυφές, παλιοί τους ονομάζαν του Μαυρίλου, το συγκρότημα κορυφών, το οποίο κρύβεται μεταξύ Τελιδήμη Σαλαγιάννη από πάνω και κάτω με τη Φτέρη και την Λιάκουρα. Είναι οι κορυφές Μπαλτενήσι, Κορυφή, Πλάκα. Εκείνο το κομμάτι το έχουμε στα πάρει πάρα πολύ καιρό τώρα. Θέλαμε να το επισκεφτούμε. Σήμερα είναι η κατάλληλη ευκαιρία. Αύριο θα γίνει το εγχείρημα. Σήμερα θα στήσουμε σκηνές. Είναι μακρύς ο δρόμος. Έχουμε γύρω στα 200 μεικτά χιλιόμετρα. Τώρα γίνονται τα εύκολα ουσιαστικά. Και περιμένω λογικά πάρα πολύ ωραία πλάνα. Αν έχουμε αυτή τη διάβγεια, θα μας αποκαλυφθεί όλη η μαγεία των αγράφων, η οποία πάντα σου έρχεται και τη βρίσκεις μπροστά σου ουσιαστικά, από κορυφούλα σε κορυφούλα. Αυτά. Φουρ για Αγρίνιο. Χρήστο, έρχομαι. Λοιπόν, έχω φορτώσει το Χρήστο. Η πάρα πολύ χαρακτηριστική κορυφή της Καλάνας, και εγώ να κατεβάσω μια ταχύτητα, να περάσω λίγο ασφαλώς στη γέφυρα. Είμαστε καθοδόν για Περδικάκι, να πιάσουμε ουσιαστικά τον Αχελό σιγά σιγά. Πας και τελειώσει αυτή η διαδρομή, είναι πάρα πολύ μεγάλη διαδρομή. Έτσι σε πηγαίνει, είπαμε, στα σύνορα Βρετανίας και Καρδίτσας, στο βρετανικό το κομμάτι. Πολύ καλός ο καιρός. Εδώ λίγο έχει κόψει ο αέρας, βέβαια. Τώρα θα της κόψει το βουνό από πάνω. Αυτά, συνεχίζουμε την πορεία μας και θα κάνω και κάποια πλάνα. Να τονίσω αυτό το σημείο, ξέχασα να αναφέρω στο εναρκτήριο βίντεο, η σημερινή ανάμφιση αφιερώνεται στο φίλο Αντώνη, ο οποίος κατάφερε τη μεγάλη απόδραση. Αντώνη, όλα τα καλά, εύχομαι. Εδώ στις χαρακτηριστικές λοιπόν στροφές, με θέα από δεξιά τη λίμνη Κρεμαστών, τους μεάνδρους που κάνει, σε ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό σημείο. Παρατηρούμε με τον Χρήστο πόσο καθαρή είναι η ατμόσφαιρα, δεν το πιστεύουμε. Κοιτάζω έξω από το παράθυρο και είναι σαν να έχω αποκτήσει υπερόραση. Είναι καταπληκτική η ατμόσφαιρα, θα γράψει λίγο πιο ωραία μετά τώρα. Ενώ εδώ είμαστε στο Περδικάκι, έτσι, φτάσαμε. Δεν ξέρω αν φαίνεται σε κάποια σημεία όλο το μεγαλείο των δυτικών αγράφων. Εμείς πηγαίνουμε ουσιαστικά στο τέρμα που βλέπετε, στην απόλυξη, και μέσα εκεί φαίνεται το ρέμα του Πλατανιά που είναι. Τώρα κέντρο ίσια ευθεία μπροστά. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Φουλ κτηνοτροφία εδώ πέρα. Και ο αστάθμητος παράγοντας. Και προχωράμε. πέφτει από πίσω. Ναι, έλα, ναι, κατάλαβα. Πίσω από το γαλάζι, ναι, γιατί είναι το... Α, παρνάκι.
αγάπες μου. Μ' αρέσει το thinking, θα το βρούμε αύριο, όχι σήμερα. Δεν κατεβαίνουμε σήμερα, πάμε. Κάτσε εδώ. Εντάξει, καλό. Υψόμετρο 1550 μέτρα, ο δρόμος δεν είναι βατός, δεν έχει περπατηθεί καν πάνω από το παλαιοκάτουνο που φώναξα. Είναι κλειστός ουσιαστικά για να βγει στα οψιμοχώραφα, θέλει κρέιτερ να περάσει, να τα ισιώσει, να τον φαρδίνει, να φάει ξανά το βονό για να έρθουν τα πράγματα στη θέση τους, αλλά εδώ έχουμε βρει την καλύβα, τη θυμάμαι αυτή την καλύβα, πάνω στο δρόμο ένα πέταλο που οδηγεί απέναντι, οπότε έχουμε τουλάχιστον ένα πάσο, είναι απάγγιο από την κάτω την πλευρά και εδώ που είμαστε είναι πολύ κοντά και βλέπουμε ουσιαστικά το ανάπτυγμα των κορυφών στο οποίο θα κοιμανθούμε αύριο. Είναι η πυραμίδα στα 2.000 λίγα μέτρα, 2002-2003. Είναι το Μπαλντενίσι, το έχω αναφέρει, το έχω δει και σαν σύνορο, έτσι. Έτσι στα 2030 είναι πιο ψηλή και πιο απόκρημνη και μετά είναι η κορυφή που λέγεται κορυφή και ουσιαστικά εκεί είναι, αυτό είναι το Σαλαγιάννη που ανεβήκαμε. Ναι, μπράβο. Αναγνωρίζω την τελευταία τυραχούλα που κάνει ένα έτσι μπροστά που την είχαμε περπατήσει, που είχα κατέβει κάτω για φωτογραφίες, ναι. Και απέναντι το γαλάτσι. Σε αυτό το μαγικό σημείο, εντάξει, έχουμε μία ώρα μέχρι τη δύση του ήλιου, δεν έχουμε ανάγκη το φως. Εγώ δηλώνω μαγεμένος, είναι απίστευτο φωτεσία εδώ πέρα. Είναι προνόμιο να μπορεί κανείς να ανέβει. Με το τίμιο αυτοκίνητό μας τα καταφέραμε. Εδώ πέρα έχω να αναφέρω ότι είναι εντελώς απάνεμα σήμερα με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν. Ο αέρας έρχεται από πίσω μας. Θα βάλουμε και το αυτοκίνητο να κόβει κι άλλο. Ο χωμάτινος δρόμος συνέχιζε άλλα ουσιαστικά 100-150 μέτρα υψόμετρο, δεν είναι το τέλος του κόσμου, εντάξει. Θα δούμε αύριο, μπορεί να χαράξουμε και μία ίσως λίγο διαφορετική πορεία. Θα το δούμε. Αλλιώς παίρνουμε το δρόμο και βγαίνουμε ακριβώς πίσω και προχωράμε και τα λοιπά και τα ρέστα. Λοιπόν, ας κλείσουμε σιγά σιγά για να κάνουμε τις ετοιμασίες. Πάμε και από εδώ πάνω, αξίζει να βγάλουμε. Τα λάστιχα είναι όλα φουσκωμένα, έτσι. Μπράβο, τέτοια να βλέπω. Δείτε και εδώ τη μαγεία.
Ήξερα ότι ήταν λίγο ταλαιπώρια ο δρόμος, αλλά δεν το περίμενα και τόσο χάλια. Με ξεγέλασε στην αρχή το κομμάτι με το οποίο άρχισε και είναι τα έργα που γίνονται για το φράγμα. Και νόμιζα ότι θα συνεχίζει όλο έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι, αλλά κοιτάξτε εδώ. Ουσιαστικά εκεί πάνω θέλαμε να βγούμε. Δυστυχώς χάσαμε την ωραία θέα της Στέρης για απόγευμα. Εδώ κυνηγάω τον ήλιο για να δω τη θέα. Αυτά τα κόκκινα σύννεφα της Δύσης κλείνουν αυτή την καταπληκτική μέρα, συνοδοιπόρε. Τρέλα, πολύ ωραία. Ίσως λίγο υπερεκτίμησα το κρύο που θα είχε εδώ πέρα. Όχι ότι έχω ντυθεί ελαφριά για την παρέσταση, απλά θα μπορούσα να έχω και ένα πουπουλάκι. Έχει 9 βαθμούς. Εντάξει, θα μπούμε μέσα στη σκηνή, δεν θα έχουμε να κάνουμε και τίποτα μετά από κάμια ώρα. Θα την πέσουμε, να χορτάσουμε. Εκεί είναι ο υπνόσακος ζεστός. Και αύριο να χαράξουμε πορεία, σήμερα να χαράξουμε πορεία, να δούμε τι θα κάνουμε. Μάλλον θα ακολουθήσουμε το αρχικό πλάνο, το τέλος του χωματόδρομου και από την πίσω περιά για να ανέβουμε όλη αυτή την άχη στην πρώτη κορυφή, την πυραμίδα. Μετά να πέσουμε λίγο να κάνουμε την τραβέσα για τη δεύτερη. Και άμα έχουμε δυνάμεις, πάμε. Τη δεύτερη είναι, είπαμε, τον Παλτενής. Και άμα έχουμε δυνάμεις, πάμε και προς κορυφή. Ωραία. Νεράκια υπάρχουν. Θα τα δούμε αύριο. Τσουπ, τέλεια. Σκηνούλες εδώ. Όλα καλά. Πάμε να ετοιμάσουμε και τα μέσα της σκηνής και βγαίνουμε λίγο πιο μετά. Καλημέρες δροσερές. 6 βαθμοί Κελσίου. Ξημερώνει πρωτομαγιά. Ξημέρωσε. Κοιμηθήκαμε αρκετά καλά. Ο αέρας έδινε το βροντερό του παρόν που και που. Δεν είχαμε όμως κάποιο ιδιαίτερο θέμα σχετικά. Είμαστε σε φάση που ξυπνάμε. Ο Χρήστος ξύπνησε. Ξυπνάει τώρα. Εγώ λίγο πιο νωρίς. Ελάχιστα από συνήθιο. Καιρικές συνθήκες παραμένουν όπως είχαν και χθες. Πολύ ψηλές νεφώσεις. Πιτσιλιές από ωραία χρώματα στον ουρανό. Η διάβγεια πάρα πολύ καλή. Σε έναν απίστευτα μαγικό τόπο. Να δείτε πολύ ωραία πράγματα σήμερα και εμείς θα δούμε. Πρώτη φορά έρχομαι εδώ, έτσι δεν έχω ξαναέρθει. Βέβαια πίσω από την καλύβα εκεί φαίνεται η Σαλαγιάννη, την οποία είχα επισκεφτεί. Πολύ πρόσφατα φαίνεται και η τελική κόντρα για την κορυφή. Ένα σχίσμα εκεί πέρα. Και ένα μικρή κατοφέρεια την οποία είχα κατέβει προς τα δεξιά ουσιαστικά του ορεινού όγκου του βουνού, για να γραντέψω ότι θα είναι πολύ ωραία. Προς τα εκεί μέσα εκτείνεται και η υπόλοιπη μαγευτική οροσειρά, κορυφογραμμή καλύτερα, κορδιλιέρα που λέω και εγώ, προς Ντελιδίμ ή Αυγό. Πάμε να μαζέψουμε και να κάνουμε την κίνηση του εγχειρήματός μας. Ωραία. Λοιπόν, Χρήστος εδώ, οι σκηνές έχουν μαζευτεί. Η ώρα είναι σχεδόν 7.30, σιγά σιγά πηγαίνουμε. Ο ήλιος αρχίζει και σκάει, θα αλλάξει πάρα πολύ την κατάσταση. Εδώ το δαγκώνουμε στη σημεία που φυσάει αέρας. Τέρμα στο βάθος και δεν το πείσευα, αλλά είμαστε αρκετά προς τα κεντρικά της Πίνδου. Στην αρχή είπα ότι εκείνα τα μητερά είναι ο Κρυάκορας, αλλά είναι πολύ πιο απότομα ανάγλυφο. Είναι η Μαρόσα και η Λουπάτα. Έτσι, το όρνιο, η κορυφή. Πάνω μας δηλαδή ουσιαστικά κρύβονται τα βουνά της Αργιθέας, ενδιάμεσο layer, και πίσω τα όρη των Τρικάλων. Ίσως φαίνεται και εκεί η Τριγκία. Είπες ότι μπορεί να είναι το ομαλό τέρμα μέσα. Μπορεί, ναι. Μπορεί, οι παρυφές. Εκεί πέρα κοιτάξτε τι ωραία σπάει. Εκεί πέρα από την κατάβαση από το Σαλαγιάννη ο ήλιος.
πρωινές εικόνες για τις οποίες εμείς οι λάτρεις της φύσης μας αρέσει πάρα πολύ να βλέπουμε. Αυτός εδώ ο κύριος, ευλογημένος να είναι εδώ πέρα που έχει τη στάνη και το σπίτι εδώ πέρα, δεν έχει και πολλά πράγματα ανάγκη στον κόσμο. Με αυτή την ωραία θέα. Να ζούμε και το αστείο της υπόθεσης. Χθες, αν δείτε και στο βίντεο το σχετικό, πήγαμε να ξεκινήσουμε έναν δρόμο, να φύγουμε όπως ανεβαίναμε ακριβώς από κάτω. Θα φανεί λίγο ο δρόμος όπως περνάει. Ταλαιπωρηθήκαμε, ήταν να φύγουμε ίσια. Εδώ το Google Maps δεν έχει το δρόμο. Πήγαμε να φύγαμε ίσια, ήταν κλειστός ο δρόμος. Μετά λέμε, θυμόμουν ότι εδώ πέρα κάπου είχε μια στάνη. Λέω, μια Χρήστο, να πάρουμε και αυτή την τελική κόντρα. Εδώ πέρα, από εδώ ανεβήκαμε. Και ουσιαστικά βρήκαμε τη στάνη. Και πού να ξέραμε ότι αυτός είναι ο κύριος δρόμος για να βγεις Οψιμοχώραφα. Και μόλις το πήρα χαμπάρι βλέποντας αυτό το κομμάτι δρόμου εδώ πέρα, λέω, θα έχει πλάκα να πηγαίνει. Αλλά η απάντηση μας δόθηκε μόλις 20 μέτρα, όπως βλέπετε, εκείνες τις πέτρες που έχουν πέσει. Κλείναν το δρόμο για πάνω. Δεν είναι σε καλή κατάσταση. Πρέπει να έρθει το grader, λίγο να τραβήξει, καθαρίσει. 1-2 μέρες δουλειά. 1 μέρα δουλειά. Και είμαστε κομπλέ από την άποψη κατάστασης του δρόμου. Οι κορυφές μας περιμένουν. Κλείνουμε και αρχίζουμε την ανάβαση. Και έτσι ξεκινάμε από τα 1550. Στη συνέχεια του δρόμου, ο οποίος πίστευα ότι θα μπορεί να βγει. Αλλά το πέρασμα του χειμώνα είχε άλλη άποψη. Τα είπαμε αυτά. Ο ήλιος σκάει. Νομίζω ότι είδα λαγό εκεί στο ξέφωτο. Πίσω από το δέντρο. Πιθανώς ή Κόζιακας κατά έκταση. Εκείνο είναι, θα σου πω τώρα τι είναι. Ένα δυτικά του Κόζιακα. Ναι. Μπουντούρα, Ναι. Να και τα πατήματα. Τα βλέπεις, τα πατήματα από ο Πλες. Ναι, και πριν είχε, ναι. Χρήστος, πατριδογνωσία, φουλ. Δεν το πιάνει κανείς. Εργατοώρες, έτσι. Άλλοι μένουν εκεί και δεν ξέρουν ποια βουνά είναι. 1-2 χωριά απέναντι. Τέλος πάντων, περιορέξεως. Εδώ τώρα φαίνεται, δεν έχει πατήσει τίποτα φέτος. Κανένας. Ούτε μηχανή. Ο δρόμος είναι περίπου 1,5 χιλιόμετρο που θα κάνουμε μέχρι να βγούμε στα Οψιμοχώραφα, στο Πάσο, στο Διάσελο, και μετά γυρίζουμε πορεία προς Ανατολή πίσω από το βουνό, από την πίσω πλευρά αυτού του ορεινού όγκου της Ράχης που ανεβαίνουμε, για να φτάσουμε στο τέλος του παλιού δρόμου, ο οποίος βγάζει στις απαρχές της πυραμίδας. Εδώ αρχίζουν αυτές αυτά τα ισιώματα εδώ πέρα, Ψιμοχώραφα, η τοποθεσία. Εδώ είχαμε σκοπό να βγούμε. Νεράκι. Ο δρόμος πηγαίνει αριστερά
πίσω από αυτόν τον όγκο και συνεχίζει προς τα εκεί. Να και άλλη καλύβα. Εκεί μια τρόποντινά βρύση εφοδιασμού, πέφτει σε βαρέλι μέσα το τρεχούμενο νερό, το γεμίζει, οπότε έχεις έτοιμη μεγάλη ποσότητα και εδώ η γούρνα για τα ζώα και όχι μόνο. Άιντε, φάνηκε η διχάλα πίσω από το Σαλαγιάννη. Πάμε. Η γαλανόλισχη εδώ, πού να αντέξει με τόσο αέρα, σε αυτό το μαντρί. Ωραίο. Έρχονται και παιδιά εδώ, μπράβο. Αυτή είναι ουσιαστικά η προέκταση από τη ράχη εδώ, η οποία κορυφώνεται στην κορυφή Λακώματα. Ήθια μπροστά. Εμείς θα προχωρήσουμε ακόμα λίγο και σιγά σιγά θα πέσουμε αριστερά από αυτόν τον ορεινό, την κορυφογραμμή που είναι αριστερά μας, με κατεύθυνση προς τα πίσω. Εδώ λίγο πριν πάρουμε τη στροφή για να βλέπουμε τώρα από την άλλη πλευρά του βουνού, φαίνεται και τα Τζουμέρκα, Κοταφίδη, και μέσα ανάμεσα το ύψωμα του Γαλατσίου κρύβει τη συνέχεια της κεντρικής προσβόρειας Πίνδου και η συνέχεια μετά από την Κακαρδίτσα, ίσως και Λάκμος, λίγο προς τα όρη Τρικάλων. Τι ωραίο μπαλκόνι αυτό με θέα, μπορεί να είναι και ο Σμόλικας εκεί μέσα, δεν είπα η τύμφη. Και πάμε τώρα να δούμε τη συνέχεια των αγράφων προς συγκρότημα Φτέρης. Να πάμε. Να κόψει και ο αέρας. Ωραία. Εδώ ήταν να στήσουμε. Και φταίει δεν φαίνεται. Μάλιστα. Βάλτου, Αστρή, Γαύροβο και τα λοιπά. Πάνω γλιτώσω λίγο αέρα. Άποψη από το δρόμο τον οποίο ήρθαμε, από κάτω κρύβεται η Πρασιά, Φουσκιανά απέναντι, με ταξάδες και προς
κέντρα. Από εκεί απλώνεται η μυρμιτζέλα, η μυρμηγκιά. Και εμείς ευτυχώς θα πάνε εδώ. Συνεχίζουν η πορεία, έρχεται και ο Χρήστος, αποσβολωμένος από τη θέα. Θα τη δούμε τη Σιάννη. Ναι, λοιπόν, πολύ παλιός δρόμος. Τώρα αυτός φαίνεται και από το δορυφόρο ότι έχει απαρατηθεί. Είχε χαραχτεί κάποτε, είχε μια στάνη τελευταία η οποία έβγαζε στις παρυφές πυραμίδες. Εμάς μας εξυπηρετεί τώρα, γιατί η κόψη είναι άλλη ιστορία. Σήμερα δεν είναι ούτε για κόψη με τέτοιο αέρα. Εντάξει, κάπου λίγο χάνεις υψόμετρο, κάπου λίγο μετά το αναπληρώνεις, αλλά καμία σχέση από το να κινείσαι εκεί πάνω τέτοια μέρα σήμερα. Οπότε το δρόμο πήγαινα για να βγούμε πίσω από αυτόν τον ορεινό όγκο. Λογικά από εκεί πίσω θα φαίνεται η συνέχεια της κορυφογραμμής. Προς Στερή, νόμιζα ότι από εδώ θα φαινόταν. Και ένα άλλο, όπως παρατήρησε ο Χρήστος, σήμερα εκεί πέρα που θέλαμε να πάμε δεν στείναμε. Θα μπαίναμε μέσα από ψημοχώραφα πιο χαμηλά, θα γυρίζαμε πίσω βασικά. Ακούσε πως λισομανάνε τα δέντρα τα οποία είναι στη ράχη αυτού του, και τι ωραία ζωγραφίζονται οι δίνες του αέρα στους θάμνους. Εκεί η στροφή θα βρούμε και φως, αλλά θα βρούμε και τον αέρα πάλι. Άντε, γεια! Το μεγαλείο της Στέρης. Φίλε, φαίνεται και ανάβαση από γούπατα. Και το Πανετολικό μέσα. Τι να λέμε τώρα. Μαγεμένη από τη θέα. Εδώ πέρα το μεγαλείο της Στέρης, το χωριό κάτω είναι το Βασιλέσι. Από εκεί μπορεί κανείς να ανέβει μέχρι τα ριζά ουσιαστικά της κορυφογραμμής από τους Χαλιάδες, εκεί πέρα κάτω από τη Φτέρη, δυτικά. Μπορεί κανείς να περάσει μέσα και από το Λούκι, το οποίο είναι τώρα χιονισμένο. Τι άλλο ήθελα να πω. Το όλο το Πανετολικό αναφέρεται. Και ο Καντελάνος δεν φαίνεται? Ναι, κέντρο. Και η λίμνη των Κρεμαστών. Τι να λέμε τώρα, τι να λέμε. Πάμε. Ο κύριος όγκος της πυραμίδας, τον οποίο θα τον προσεγγίσουμε από πίσω. Έχει αρκετή συνέχεια αυτός ο χωματόδρομος ακόμα. Προχωράμε. Μαγεμένη. Η κόψη πάνω δεν αστιεύεται. Τα σύννεφα αυτά δεν μας φοβίζουν σήμερα.
Εδώ φαίνεται και ουσιαστικά η σύνδεση των δύο χωριών. Αυτό το ρέμα είναι το κάτω ρέμα. Τώρα εμείς ήρθαμε μέσα από το ρέμα του Πλατανιά. Ένα πάρα πολύ γεμάτο ζωή ρέμα, το οποίο έχει θρέψει γενιές και γενιές. Παλιότερα υπήρχε ζωή εδώ. Φανταστείτε δηλαδή μετά το ψημοχώραφα τώρα για να έχει δρόμο μέχρι την τελευταία στάνη, την οποία θα περάσουν και θα αρχίσουν την ανηφόρα για μετά. Εν τω μεταξύ, τι παρατηρητήριο είναι εκείνη η πέτρα που αφήσαμε και εκείνη και κάτω, που έχει, τι είναι, δέντρο είναι εκείνη που έχει. Άσε τώρα, αυτά ήταν καραούλια, φίλε, κάποτε. Έτσι. Ήταν τι ζωή είχε εδώ πέρα να ανοιχτεί τέτοιος δρόμος εδώ πέρα. Ναι, ρε, τι λες τώρα. Και από πού έρχονταν, δεν επικοινωνεί αυτό κάτω με το Βασιλέσι. Έτσι, τερματίζει εδώ. Από εδώ είναι ο δρόμος. Μα εγώ αυτό πήγε το πάντα εδώ. Ναι. Έτσι. Βέβαια φαίνεται ότι έχει χρόνια να περπατηθεί, να καθαριστεί. Ούτε με ποδήλατο περνάς πλέον λόγω της σημεία. Εμείς καλύπτουμε αυτή την απόσταση από το Χρήστο, από τα ψημοχώραφα μέχρι το τέλος του δρόμου, είναι γύρω στα 4 χιλιόμετρα. Εισαγωγικά βαρετά, αλλά άμα έχεις τέτοια θέα και μετά αρχίζει μια κόντρα 300 μέτρων υψόμετρου για την κορυφή της πυραμίδας. Τέτοιες αναγνωριστικές χάνεις το χαρακτήρα του σήμερα θα κάνω αυτό, σήμερα θα κάνω αυτό, προχωράς, απολαμβάνεις και ό,τι βγει. Είναι ακόμα 9 η ώρα, έχουμε όλη την καλή μέρα μπροστά. Μεγαλείο τώρα, καρνανικά μέσα. Δεν υπάρχει. Πάμε. Αφήνουμε πίσω λοιπόν αυτή την κορυφή, η οποία ουσιαστικά οδηγεί προς ψημοχώραφα γαλακώματα από εκεί που ήρθαμε. Και μέσα στο βάθος τώρα εξαφανίστηκε η Φτέρη. Βλέπουμε όμως την κορυφή της Τάρα, όπως είπε ο Χρήστος. Και εδώ να τονίσουμε ότι είπαμε κάποτε σε αυτά εδώ τα χώματα ήταν κάποτε τα σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας. Δηλαδή η Ελλάδα τελείωνε μέχρι εδώ, στο κομμάτι της Βρυτανίας. Και το πάνω το Θεσσαλικό, δηλαδή οτιδήποτε βρίσκεται πάνω από το ρέμα Πλατανιά που ανεβήκαμε χθες, αριστερά δηλαδή στην πορεία μας, ήταν ακόμα τουρκοκρατούμενα. Μέχρι το 1880 κάτι, αν θυμάμαι τώρα, δεν είμαι και τόσο καλός στην ιστορία, αλλά θυμάμαι ότι τη βιβλιογραφία κάτι για τέτοια χρονιά έλεγε. Θα θυμόμαστε την ιστορία, ενώ εδώ βλέπουμε τις ιδιαίτερες πτυχώσεις. Εν τω μεταξύ θυμάσαι έτσι πόσο εντύπωση μας έκανε εκείνο το χώμα, ήταν καθαρά για τα έργα του υδροηλεκτρικού, τι θα κάνουν εκεί πέρα μέσα στο ρέμα, τι αποφασίσαν να κάνουν οι άνθρωποι. Αυτό είναι το κλασικό το χώμα το βρετανικό, αυτό το χρώμα το κόκκινο καφέ. Κοίτα εδώ, Φοβερό. κοσμογονικές πιέσεις. Και είδαμε κίτρινο χώμα και λέω, κίτρινο χώμα δεν υπάρχει σε αυτή την περιοχή, και μετά μας λύθηκε. Ήταν ουσιαστικά ένα αποθέσεις για να περάσουν τα μηχανήματα, ήταν ο δρόμος πιο σε καλύτερη κατάσταση. Μετά τον καθαρίζαμε εμείς όπως περνούσαμε. Ιστορία μου, αμαρτία μου λοιπόν. Γεια σας και από κοντά. Εδώ πέφτουμε λίγο σε υψόμετρο, μετά λίγο θα ανέβουμε και αρχίζει μετά η βουνίσια η διαδρομή. Τελειώνει το κομμάτι αυτό. Έχουμε ακόμα περίπου 1,5-2 χιλιόμετρα τέτοιου είδους δρόμου. Ευλογάμε εδώ τον αέρα που έχει κόψει, αλλά η ιστορία θα είναι διαφορετική. Θα πέσει τηλεφώνημα τώρα, ρε, να τα κόψουν. Σε λίγο τέτοια ώρα πέφτει το τηλέφωνο. Και ξανά το τρίπτυχο κορυφέν της Φτέρης και πιο μπροστά, σε πρώτο πλάνο, πιο κοντά μας, πιο αριστερά δηλαδή, ο πύργος, τον οποίο μπορείτε να δείτε σε μια ανάβαση που είχαμε κάνει το 2023. Το 2023 είχαμε πάει, η μεγαλύτερη μέρα του χρόνου ήταν 21 Ιουνίου. Με το Χριστάρα εδώ πέρα, εδώ τελειώνει ο δρόμος, μέχρι εκεί φτάνουμε ουσιαστικά και αρχίζει ο πόνος. Έτσι να ανέβουμε και λίγο βουνό, δεν ήρθαμε να περπατήσουμε δρόμο. Και ξανά πανετολικό,
Και ξανά λίμνη Κρεμαστών. Για αυτά τα περίεργα πετρώματα, είναι καταπληκτικά αυτά τα μέρη, παιδιά. Εδώ πίσω φαίνεται ακόμα πιο απότομο αυτό το... και το ένα και το άλλο το οποίο ήρθαμε. Ο χωματόδρομος καλύπτει αποστάσεις, δεν το είχα να φτάσουμε τόσο γρήγορα. Εδώ ψιλοφτάνουμε στο τέλος του. Θα δούμε τι έχει μείνει από τη Στάνη. Και ουσιαστικά νομίζω η τραβέρσα γίνεται μέσα από αυτό το νοερό λούκι, το χαλιά. Τώρα θα το δούμε. Έχω ένα παλιό στίγμα, μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο αιώς ναυπάκτου, κύριος Τσιριμόκος, που έχει ανεβάσει και στο Wikilog. Το έχω σαν καθοδήγηση. Τώρα ο δρόμος εδώ μπορεί να έχει χαλάσει, αλλά τα πατήματα των βουνών είναι τα ίδια. Εκτός αν πρόκειται για καμία μεγάλη κατάπτωση η οποία σε αναγκάζει να αλλάξει ρότα, αλλά νομίζω ότι δεν θα έχουμε ιδιαίτερο θέμα. Για να βγούμε, είπαμε, προς την κορυφή πυραμίδα. Κορυφή πυραμίδα 2000 κάτι, 2002, 2003 μέτρα. Την αναφέρουν υψόμετρο. Είναι αυτή η οποία κρύβεται τώρα ουσιαστικά. Είμαστε στα ριζά της. Είμαστε 300 μέτρα χαμηλότερα από την κορυφή. Και θα ξεκινήσει το πρώτο αγκομαχητό λίαν συντόμως. Δεν χορταίνεις να βλέπεις εδώ λεπτομέρειες πάνω στην κόψη. Κάτι ακραία δέντρα σκαρφαλωμένα. Και η τελευταία των Μοϊκανών συσσαγωγικά. Εδώ μόνο τα αγριογούρουνα σκάβουν. Ρε καλύβι. Πώς να τα κάνεις αυτά, ρε παιδιά. Ένα Tangerines, ένα QP. Βοήθεια Παναγιά. Και από εκεί μέσα μετά. Το πλένει. Πλένει ο αέρας.
Εδώ από τη Σάρα προς τα πάνω, στο κέντρο ακριβώς της κάμερας, όπως δείχνει το πλάνο, ανεφορίζουμε. Φτάνουμε μέχρι εκεί και κόβουμε μετά προς τα αριστερά. Εδώ δεν υπάρχει κάποιο μονοπάτι, ό,τι μπορεί να διακρίνει κανείς σαν στράτα την ακολουθεί. Και τραβάτε ποδαράκια με τον ανήφορο. Ωραία. Ένα μικρό λούκι εδώ, το οποίο ακριβώς από δεξιά του έτσι υπάρχει λίγο συνεργάσιμο τερέν. $1.800. Όχι. Ωραία. Ωραία τα τζουμέρκα. Εδώ ανεβαίνουμε το λούκι, θα χρειαστεί και λίγο χέρι, πόδι. Μικρή ανάπαυλα. Βγαίνουμε λίγο από αυτά τα σταθρά και πηγαίνουμε προς τα πίσω αριστερά, προς τα εκεί, για να πιάσουμε την κορυφή της πυραμίδας. Καλάνα στο κέντρο του πλάνου, καρνανικά στο βάθος. Και ο Χρήστος ανεβαίνει. Γενικά από δεξιά σου είναι λίγο καλύτερο το τερέν. Εκεί είναι λίγο πιο σαθρό. Εκεί φαίνεται πιο κοκκινοπό πατημένο. Έχει και ένα νοερό λούκι το οποίο συνεχίζει, αλλά είναι πολύ απότομο ρε εσύ. Καλύτερα ζιγζάκ εδώ μέσα και πιάσε από εκεί. Είναι πολύ απότομο, ναι. Ζιγζάκ εκεί και από δεξιά όπως ανεβαίνεις. Ωραία. Εγώ προσέχω για πέτρες, αν και εντάξει ένα άτομο είναι. Δεν έχει την κατοφέρεια που θα κατρακυλήσει η πέτρα. Είναι επικίνδυνη. Παρ' όλα αυτά, προσεκτικά πατήματα. Έχει νόημα από εδώ πάνω. Έλα. Oi. Τελειώνουμε. Ωραία. Έχοντας βγει από το λούκι, τώρα είναι μια τραβέρσα ουσιαστικά. Ηρέμησε και το υψομετρικό. 1880. Σκαλοπατάκια. Ωραία.
Και με αυτό πάμε. Πώς φαίνεται αυτή η προκορφή σε σχέση με τις κορυφές της Φτέρης. Το πηγαίνουμε ίσια. Θα βγούμε προς τα εκεί. Δεν χρειάζεται να τα ανηφορήσουμε αυτό όλο πάνω, νομίζω. Κάποιες νοερές παλιές στράτες δίνουν έτσι μια εναλλακτική του να περνάει ο καθένας όπως νομίζει, σχετικά ελεύθερα. Αυτή τώρα ίσως φαίνεται λίγο περπατημένη εδώ, η ανοητή ευθεία. 1900 και συγγνώμη για το κούνημα. Θα βγούμε αυτή την ανηφόρα και να δείτε τη μαγεία. Ρέμα Βασιλέση. Πίσω από αυτό είναι αυτή η κορυφογραμμή της Παλτενίση με την πλάκα, η Κουρούνα. Τι να λέμε, έτσι, Φτέρη, τα πατήματα κάτω. Αυτό είναι το ασφρόρεμα που πέφτει από πίσω από αυτή την νοητή κορυφογραμμή. Και απέναντι Παλτενίση σύνορο και η συνέχεια με τα άγραφα τα πιο ανατολικά. Φουρκούλες, Κουκουρούτσος, Νιάλες, Φλιτζάνι, Μπορλέρο. Πολύ όμορφα. Τελειδίμνη, Σαλαγιάννη, Κορδιλιέρα θα φανεί μετά. Έλα, πούσε! Ενώ Τελειδίμνη Σαλαγιάννη από δεξιά προς τα αριστερά, πανέμορφη κορυφογραμμή των βόρειων αγράφων. Ανάμεσα Φτέρη και Κουρούνα πίσω απλώνεται και το ύψο μας, πάνω το δίχτυ, ο Καλόγερος, πάσο το Μουρκ, βγάζει στη Βλαχοπούλα, άλλη ωραία γειτονιά. Σφενδάμι απέναντι, από τις πιο ωραίες γειτονιές βουνών της Ελλάδος. Αφήστε τους Όλυμπους, αφήστε τα Τζουμέρκα, ξεπατωθείτε και ελάτε να δείτε εδώ ωραία πράγματα. Θα πεις, ναι κυρίως, αλλά θέλω και τις ανέσεις μου. Εδώ έχετε δίκιο. Και τώρα τι να λέμε εδώ, ότι θα βλέπα Σμόλικα, δεν το περίμενα. Κορυφή πυραμίδα, Πρωτομαγιά του 25.
αυτή. Καράβα, Κόζιακας. Φίλε. Εδώ λοιπόν σιγά σιγά αφήνουμε και την κορυφή της πυραμίδας. 1988 λέει το υψόμετρό μου στο GPS, ίσως δεν είναι 2000, τέλος πάντων. Μικρότερη σημασία σε αυτά. Εδώ η κορυφογραμμή αυτή μας καλεί κάποια στιγμή. Προσπαθήσουμε να την επικοινωνήσουμε. Πολύ αέρα σήμερα. Κατεβαίνουμε τώρα ουσιαστικά εδώ κάτω, στο ομαλό, και το βλέπουμε για το μέχρι που θα φτάσουμε. Να θα επιχειρήσουμε το Βαλτενίσι. Ωι! Χρήστο, κατεβαίνω εγώ, τους οποίους πήραμε ανεβαίνοντας από πιο μέσα. Ωραία. Κατέβαζα για Βαλτενίσι. Πρίμουλα εδώ. Τέλεια. Τέλεια. Απέναντι το στέκι μας. Και τώρα κατεβαίνουμε εδώ. Για να πάμε απέναντι. Σίγουρα το μόνο σίγουρο είναι ότι από εδώ θα κατέβουμε για επιστροφή. Θα πάρουμε εδώ την ήρεμη ράχη. Θα βγούμε εκεί κάτω που είναι το δέντρο, έχει και μια καλύβα αν φαίνεται. Και γυρνάμε από τον δρόμο με λίγη ανηφόρα στο αμάξι, λίγη ανηφόρα στο ματόδρομο. Στο διάσελο της επιστροφής.
Πάμε ξανά τα αργά της ανάβασης. Το πλένο αέρας εκεί. Τι αέρας είναι αυτός. Η Ντάρα προοπτικά μπροστά από το Πανετολικό συγκρότημα Αυτέρης, Καλόγερος ή Γραβάνη. Μπροστά από, βρείτε το μόνοι σας, η Κουρούνα δεσπόζει με τις χιονούρες. Από πίσω το χιονισμένο είναι το Χριστός ο Βελούχη. Εδώ η κορυφογραμμή όπως συνεχίζει για πλάκα, απαιτητικότατη, χορταστικότατη. Εμένα μου κλέβουν οι δύο τσούκες σφιχτά. Αυτή και αυτή κουνάει ρε φίλε, δεν μπορώ να το... Εκεί πέρα μέσα τέλος πάντων. Τις είχαμε κάνει σχήμα το παρομηθιά για το πέρασμα, φαίνεται από εκεί που φύγαμε. Όχι πατήματα πριν, Παλούκια λέγεται εκεί κάτω στις υπόρειες της Κουρούνας. Πάνω δείκτης εκεί μέσα, βλέπετε εκεί κάτι στάνες, ίσως έχουν και ζώα. Ο Χρήστος έρχεται, από πάνω η πυραμίδα, Λίμνη Κρεμαστών, συνεχίζουμε. Για την κορυφογραμμή της πλάκας του Παρτενησίου, αυτό που λέγαμε εδώ με το Χρήστο, είναι ότι αυτή η στράτα είναι ό,τι πιο εμφανές έχουμε δει σε μονοπάτι, ας το πω, αυτή τη μέρα, σήμερα, έτσι. Η πορεία μας ήταν πολύ ελεύθερη, πλην χωματόδρομο εννοείται. Τραβερσάρουμε εκεί μέχρι το σαν χάλασμα, σαν τζάμπα το ανέβηκα. Εντάξει, και συνεχίζει ίσια. Έχει από κάτω, έχει από πάνω, τέλος πάντων. Και από εδώ έχει, ναι. Ρέμα Βασιλέστο λοιπόν. Ρέμα Πρασιάς γίνεται μετά. Από το χωριό, Ποτιστής, πιο μετά το λέγανε. Μαγεία. Εδώ έκοψε αισίους ο αέρας. Μια χαρά. Ώρα Ελλάδος 11 και 20. Ωραία. Να ορίστε. Α, έχει λούκι εδώ ρε. Έχει... εντάξει, βατό. Γεια σου Σαβρίτσα. Ωραία. Όπως έρχεται ο Χρήστος, εδώ σταματάει λίγο η στράτα να είναι τόσο εμφανής. Εδώ πηγαίνει από τα ριζά αυτού του βράχου, μέρια σε βράχια να διαβώ. Και ίσια. Ουι, θα πέσουμε. Εδώ Χρήστο λίγο τραβέρσα. Ωραία. Εδώ πώς το πάει τώρα. Ίσια απέναντι, ναι. Εντάξει, από πάνω από την πέτρα, ωραία.
Εδώ μέσα στα λούκια λοιπόν. Εδώ είναι δύσκολο. Θέλει προσοχή γιατί τσιμπάνε και αυτά τα ρημάδια. Ένα-δύο σημεία χρειάζεται να βάλω και χέρι για μισαγγίδες. Θα έχει αυτά αυτός ο πόλεμος. Και τώρα πάμε εκεί πάνω να ξεκινήσουμε την τελική κόντρα. Παίρνουμε η τραπέρσα. Ψώμετρο 1800. Α, έχει λούκιο, εντάξει. Κατάλαβα. Είναι καλή η προσέγγιση. Ωραία, ωραία. Okay. Σιγά σιγά. 100 μέτρα ακόμα υψομετρική. Σιγά σιγά. Χρώματα. Θα δούμε αν υπάρχει δίωδος να γλιτώσουμε την κατηφόρα που μόλις ανεβήκαμε. Μετά να πέσουμε από εκεί προς τα αριστερά. Πλησιάζουμε το υψόμετρο της προηγούμενης κορυφής. Να το Πάσο Μούρκ φαίνεται τώρα. Ίσια πάνω πηγαίνει μέσα και μετά μία κοφτή αριστερά και κορυφή. Για πολύ σίγουρα βήματα εδώ. Δεν υπάρχουν εκτεθειμένα, αλλά πρέπει να είστε πολύ σίγουροι στα πατήματά σας. Πάμε. Νομίζω ότι εδώ πέρα με λίγο zigzag είναι η κορυφή. Ναι, 2014 χιλιόμετρο. Νομίζω εδώ είμαστε. Αυτά. Ευτυχώς δεν έχει τόσο αέρα. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε φίλε. Τελειώνει πολύ απότομα. Το καπέλο του Χρήστου το είδα, ανεβαίνει. Έρχεται πολύ υποχθόνια η κορυφή. Αυτή είναι η κορυφή. Κορυφή Μπαλτενήσι σύνορο, 2030 μέτρα. Συν πλην κάποια. Το πάρα πολύ ομαλό πέσιμο από εκεί ίσια μπροστά κάτω για την επόμενη κορυφή, η οποία λέγεται κορυφή. Είναι η κορυφή. Και εδώ βλέπουμε το ασπρόρεμα. Ίσια μπροστά μας είναι η κορυφογραμμή, μαγευτική κορυφογραμμή.
Τσιμπαλτενής η πλάκα είναι μπροστά η κορυφή, αυτή που κοιτάζει προς τα έτσι, αυτή που κοιτάζει προς τα έτσι, η αγαπημένη μου, ίσως η αγαπημένη μου όλων των αγράφων, αν μπορούσα να διαλέξω μία παραμυθένια, είναι η Σφενδάμη, η Σφενδάλη. Δεξιά μου έχω το ρέμα Βασιλέση, ρέμα Πρασιάς, αριστερά έχω το μαγευτικό ασπρόρεμα και εκεί κάτω φαίνονται στο τέλος του χωματόδρομου που έρχεται κάτω από τη Τσούκα Σάκα. Έτσι, η Τσούκα Σάκα είναι ο μεγάλος ορεινός όγκος, αυτός ο μόνος του στο κέντρο. Έχει ένα χωματόδρομο το οποίο είχα σκόπευα να στήσω σκηνή, αλλά με νίκησε δυστυχώς η κούραση και η ζέστη πέρσι και δεν κατάφερα. Ήθελα να στήσω εκεί για να κατέβω με το αυτοκίνητο κάτω στο ασπρόρεμα, μαγευτικό. Όλο αυτό οδηγάει μέχρι τα Επινιανά, εκεί ο δρόμος ο κύριος ο οποίος κατηφορίζει πηγαίνει στα πατήματα εκεί πίσω από τη Φουρκούλα και τον Κουκουρούντζο. Το χωριό των αγράφων είναι εκεί και η συνέχεια με τα ανατολικά άγραφα, Πέντε Πύργοι και Φλιτζανάκι, Φλιτζανάρα που ετοιμήσαμε, η Νιάλα, όλος αυτός ο Αφιένας, έτσι το Παπαδημήτρη από πίσω, από εκεί το Σβόνι και εδώ η μαγευτική Κορδιλιέρα, Σαλαγιάννη, Σουφλίδη, Χάλα, Τελιβίνη, των βόρειων παύλα δυτικών αγράφων. Σύνορο Ευρυτανίας Καρδίτσας είμαστε. Ευγνώμονες για αυτή την ωραία μέρα. Ο Σμόλικας αρχίζει να καθαρίζει. Τέρμα εκεί μέσα. Αν δείχνω καλά, δείχνω προς τα εκεί μέσα αχνά. Σε μεγάλη τηλεόραση φαίνεται όλο το χιονισμένο των Ζουμέρκων. Τώρα στην μια διπλή κορυφούλα Κρυάκουρας, η Κακαρδίτσα με τα τελευταία της χιόνια, το ανάπτυγμα του Λάκμου εν συνεχεία, Μαρόσες, Λουπάτες, Όρνια, Μποντούρα, Κόζιακας, χαμός, ο Τύμπανος, Καράβα κρύβεται από εδώ, το πυροφυλάκιο Καζάρμα ανάμεσα για φωτογραφία. Κλείνω να υποδεχτώ τον αδελφό. Έλα, τέλος! Εδώ ξανά βλέπουμε το ρέμα το οποίο περάσαμε χθες. Είδαμε τα σύνορα Ελλάδας Τουρκίας, αριστερά το ελληνικό κομμάτι, δεξιά ακόμα υποτουρκική κατοχή 1880. Αυτό όλο το οροσυγκρότημα αναφέρεται και ως οροσυγκρότημα Μαυρίλου. Σε παλιά ιστορικά βιβλία και αναφορές.
έχουμε και παρέα εκεί πέρα κάτω. Διακρίνω ότι στο ξεκίνημα εκεί πέρα της ανηφόρας υπάρχει κι άλλο αυτοκίνητο. Τι να λέμε τώρα, μια μαγεία. Έχει φύγει και αυτό το έμεσο σύννεφο που έδινε αυτό το, ας το πω, διαφορετικό χρώμα, και τώρα έχει αναδειχθεί όλο αυτό το έντονο πράσινο της άνοιξης. Το διάσελο Μουρκ τώρα φαίνεται πεντακάθαρα. Κοιτάξτε πως ακριβώς ανάμεσα στο σουφλίδι χάλα είναι το πυροφυλάκιο καζάρμα. Ναι, από τα κοκκινούλια, ναι. Λοιπόν, εδώ το σύννεφο πάνω, κοίτα ένα σύννεφο πάνω. Σε κυνηγάει. Λοιπόν, αφήνουμε αυτή την κορυφή τη μαγευτική και ξεκινάμε τον δρόμο της επιστροφής. Ήτανε πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, είχε κάποια σημεία τα οποία ήταν απαιτητικά, αλλά η γνώση, η πείρα μας, η εμπειρία μας, η ψυχραιμία μας, η συνεργασία μας δεν είχαν κάποιο θέμα ιδιαίτερο, δεν είχαμε εκτεθειμένα. Εκεί πέρα ουσιαστικά είναι τα οψιμοχώραφα. Φαίνεται ακριβώς από εκεί, πήραμε το γύρο για να κάνουμε όλη την παράκαμψη του βουνού, να το βγούμε από πίσω, γιατί η κόψη του τελικά αποδεικνύεται ότι είναι πάρα πολύ απότομη, και να έρθουμε στη συνέχεια του ό,τι είδατε. Εδώ τώρα προσοχή, και το δρόμο πήγαινα. Πάμε. Εδώ τελευταία άποψη του μαγευτικού συγκροτήματος, γιατί θα μπούμε ουσιαστικά εδώ πέρα προς τα μέσα, κάτω στη στρούγκα εκεί που φαίνεται. Ισοϊψής θα πάρουμε το δρόμο, έχει και λίγο ανηφόρα στην επιστροφή, αλλά εντάξει, τώρα το φάγαμε. Η ώρα είναι κατάλληλη και ίσως μείνει και ευκαιρία να κάνω και καταγράψω και μια διαδρομή που θέλω. Αετοχώρη νομίζω λέγεται, ή αετοχώρη. Καλά, πάει το καπέλο. Πάει το καπέλο, λέμε. Χορταράκι. Εδώ είχε χιόνι μέχρι πριν από 1-2 εβδομάδες. Μαρτυράκι ο Κρόκος. Όπα. Για να δούμε και από εδώ το πέσιμο λίγο. Ναι. Πάμε να χάσουμε ύψος. Εδώ βγαίνουμε από γύρω, ναι. Βέβαια, από εκεί, αλλά κάτσε να δω και από εδώ λίγο. Ναι, τώρα κάνουμε το παράδειγμα. Πάμε από εκεί, ναι. Πέφτει, αλλά πάμε από εδώ. Τα πράγματα λίγο πιο ολιστικά. Ολιστικά. Ναι. Μάλιστα! Ναι, πάμε από εδώ. Απλά εγώ σε έφερα από εδώ για το χώμα, για να μην κατεβαίνεις από την πέτρα. Έχω πάθει κάτι τέτοιο στον Ερεβεγούνι. Ναι, καλά. Ναι. Πάμε. Ωραία. Τι είναι αυτό, τρύπα λαγού εδώ? Όχι. Και ο μαγικός λόγκος από τον οποίο μπήκαμε χθες. Πολύ όμορφα. Πολύ όμορφα. Και το φεγγάρι βγαίνει. Δια της Hard Rock οδού.
και συνεχίζουμε την κατηφόρα. Το ξέρετε το οικονομικό, όποιος αρχηγώνεται κατεβαίνει το βουνό. Ούτως. Το φυλάγουν οι αγγέλοι. Ωραία. Νεράκι. Οι σκιές που μιλάνε και ζωγραφίζουν ανάγλυφα. Έχει του καλοκαιριού. Ζανζάρες. Στο πιο παλιό μάλλον χτίσμα εδώ πέρα, παλιά στρούγκα, ερείπια της. Όταν κάποτε υπήρχε ζωή. Τώρα είμαστε αλλού, στα τσιμέντα, στις πόλεις, στο Wi-Fi και στις αποκοπές στον ΑΠΕ. Είμαστε ανίκανοι να εκμεταλλευτούμε αυτό. Έχουμε προοδεύσει. Όπως θέλετε μεταφράστε. Δεν θα πλατιάσω. Πάντα με συνεπέρνει λίγο έτσι η ομορφιά του τόπου και λέω κάτι δικά μου. Ίσια μπροστά, σε περίπου λίγο χαμηλότερο ύψος είναι το αμάξι. Κατέβουμε εδώ λίγο την τραφέρσα να δούμε πού βγαίνει ο δρόμος, πού έρχεται. Και επιστροφή. Έλα. Ναι, και από κάτω, ναι, τα θυμάμαι αυτά. Τα θυμάμαι γιατί κοιτούσα μήπως ανεβαίναμε από εδώ, αλλά εξαφανιζόταν, φτάνανε στις τρούγκες. Και στο ρεματάκι εκεί που είχε το νερό. Και αυτό τώρα κοίτα που βγάζει.
Νομίζω βγάζει πάνω εκεί στο σχίσμα. Απέναντι, στο μυχό που είναι ο βράχος. Βράχο, ναι. Δεν ξέρω αν βγάζει το δρόμο κάτω. Το δούμε τώρα πώς θα πάμε. Εδώ σαν να είναι ο δρόμος ψηλά. Ουι. Από κάτω το παίρνει, ναι. Ναι, εντάξει, είναι εμφανές. Ωραία. Κοίτα, και σου δίνει δύο εναλλακτικές. Ή σε βγάζει στο δρόμο, ο οποίος πήγε κάτω στο χτίσμα, ή σε βγάζει πάνω, στο διάζωμα που βγαίνει στο βράχο. Ναι. Κοίτα ρε εσύ. Εμείς τώρα θα πάρουμε το δρόμο, Ό,τι θέλεις. Νομίζω για το δρόμο είμαστε, ναι. Και προσέξτε στο τέλος της πάνω στράτας έχει ένα εκκλησάκι. Ωραία. Εικονοστάσια καλύτερα. Ζωή θα είχε εδώ κάποτε. Τι αμφιθέατρο είναι αυτό. Βλέπουν τα μάτια μας πάλι σήμερα. Τι να λέμε. Πάμε προς τα κάτω τώρα να συναντήσουμε το δρόμο. Υψόμετρο 1550. Ό,τι κατέβουμε τώρα σαν υψόμετρο έχουμε τον ανέβουμε, δηλαδή στα 1550, στα 1550 είμαστε στη σκηνή. Για αυτό εννοώ. Μια όμορφη καλύβα και παλιές τις ιστορίες και δρόμος. Τι να λέμε. Και νερό εκεί. Όλο και πιο κοντά. Τέλεια. Τι μαγεμένες γωνίες είναι αυτές. Κοιτάξτε εδώ ρε παιδιά. Κάθε γωνία περνάς, αλλάζει το φως, φωτογραφία, πλάνο.
εκείνο το παρεκκλήσι. Εδώ πόσο στα μάτια μου πράσινη φαίνεται η πλάση. Πόσο πράσινο. Είναι ο ορισμός του πράσινου. Το πράσινο χρώμα. Έτσι. Στα άγραφα, τα άγραφα μάλλον έχουν το δικαίωμα να καφιούνται σαν βουνά, για αυτοί που τα επισκέπτονται να το χαίρονται δηλαδή, γιατί το βουνό δεν έχει να καφιθεί τίποτα. Αλλά όλα, μα όλα, είναι στον υπερβατικό βαθμό. Έτσι, θυμάσαι τι έλεγα όταν είχαμε κάνει τον κύκλο Πύργο, Φτέρι, προς Φτέρι τέλος πάντων, και μετά κυκλώσαμε πίσω από του Κορούνα, εκείνο το πέρασμα που ήταν μεταξύ Σφενδάμης, το οποίο ενώνει ουσιαστικά το απότερο σημείο του παλιού του δρόμου με την πλάκα, που από εκεί πας, ήταν όλα στο full, έτσι. Δεν υπήρχε δηλαδή ένα δέντρο τυπικό, ήταν όλα ακραία, τοποθετημένα σε ακραία σημεία, ανεπτυγμένα σε ακραίο βαθμό, πέτρες, κατακριμνισμοί σε ακραίο σημείο, καλύβες που δεν μπορούσες να φανταστείς. Λες πού να ζωγραφίσω τώρα μια καλύβα, έτσι, και την έβρισκες στο πιο απίστευτο σημείο να υπάρχει και λες πώς πήγαινε ο άνθρωπος εκεί κάποτε, έτσι. Τώρα όλα εδώ πέρα επαληθεύονται στο παλιό σύνορο Ελλάδας-Τουρκίας, λοιπόν. Τώρα όλα αυτά είναι ελληνικά και ο Έλληνας θα επισκέπτεται. Εντάξει, είπαμε, σημεία των καιρών. Ρεματιές, πλαγιές, ιστορίες. Να λέμε, κάνει και ο ήλιος σε αδικά του σήμερα με τα σύννεφα. Πιο ονειρεμένο δεν μπορούσε να μας βγει. Στο διατάφτα, επιστροφή, είπα του Χρήστου να μην έρθει μέχρι τέρμα πάνω γιατί είναι λίγο κομμένος, ας το πω, από την κούραση. Εντάξει, λέω έλα στον κεντρικό δρόμο, εγώ θα αφήσω το σακίδιο, κατεβάσω το αμάξι, ανασύνταξη και πάμε για διαδρομάρα. Πάμε να βγούμε, μια που είμαστε σχετικά νωρίς πίσω. Στο πρόγραμμα ήταν να κάνουμε και την τρίτη κορυφή, την κορυφή, αλλά θα κύκλουν πάρα πολύ άγρια, οπότε δεν το κάναμε. Τελευταίο πέταλο του δρόμου είναι ο δρόμος ο οποίος δοκίμασα να μπω χθες. Είχα μπερδευτεί, νόμιζα ότι αυτός ο δρόμος που πατάω είναι που βγάζει στο ψημοχώρεφα, έκανα λάθος, αλλά τελικά δεν υπήρχε κάποιο πέναλτι, ας το πω έτσι, δεν υπήρχε κάποια κακοτυχία, γιατί ούτε πάνω ήταν αστήσεις, ούτε έβγαινε ο δρόμος πάνω από τη στάνη που κοιμηθήκαμε σχεδόν απάνεμα. Οπότε αφήνω τα μπαγκάζια μου εκεί και ανασύνταξη. Άιντε λέμε, κοιτάξτε εδώ. Εντάξει, αλλού.